Χάσαμε όλο το κομμάτι μέχρι να βρω το setting. Παίρνω λίγο να έχω θέμα. Ορίστε. Παίρνω να έχω θέμα. Όχι, γιατί μην χαθώ, δεν ξέρω. Αφού ξέρεις τη διαδρομή. Έλα ρε, τι να χαθείς, αφού είναι σηματοδοτημένο. Θα σου πω. Απλώς για να μην είναι κοινή. Να κάτσεις να με πάρεις. Ναι, να είναι κάποιος να μην παίρνει. Ναι, εντάξει, ωραία, καλά. Πήγαινε χαλαρά όπως θες, έτσι. Τρέξε ρε δουλειά, τρέξε ρε. Τι ωραία καγάφλα. Δεν μπορώ ρε τρέξει να τους πάρω με τίποτα να τρέξει. Εγώ να κάνω. Ήθελα τώρα λίγο ψηφικό. Τρέξε ρε δουλειά να τελειώσουμε. Τρέξε να τελειώσουμε. Να τρέξει να τρέξει. Πάνω, απέναντι. Ό,τι κατεβαίνουμε τώρα θα τα ανέβουμε. Θες να σου δώσω τίποτα αδερφέ? Τι να μου δώσει, δεν κάνει να πάρω τίποτα. Τα Χάνια είναι κοντά. Θέλω μπατόν.